την ΑΕΚ. Λαρναγκάς. Are you sure? Από πού είναι ο Μριάλμαν? Το ξέρουμε. Νομίζω Αιγύπτιος ή... Για να δούμε. Σωστό. Ένα βήμα πίσω για το Chaser. Ρολόι. Ξεκινάει δηλαδή πάλι ο χρόνος. Ποιας ευρωπαϊκής χώρας είναι εθνικό πιάτο τα καπελινάι που έχουν ADMV? Δεν ξέρω τι βάση. Stop. Σταματάμε. Το ξέρουμε, το ADMV είναι Κολομβιανός. Καταγόταν από τη συνόπη του εύξηνου πόντου. Ο Διογέννης. Σωστό. Ποιος κορυφαίος ηθοποιός πήρε Όσκαρ πρώτου ανδρικού ρόλου για την ταινία? Αυτό που σε βασανίζει, ό,τι και αν είναι θα το λύσουμε. Μαμά, δεν είναι δεύτερης εύκολα. Πίστεψε με. Έλα, έχω καταλάβει. Άντε πες μου. Τι έχεις καταλάβει? Για τον Γιώργο δεν γίνονταν αυτά. Ναι, για τον Γιώργο. Τσακωθήκαμε λίγο πριν φύγει. Μάλιστα. Θα έπρεπε να της έχω μιλήσει από τότε, αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσα. Και φοβάμαι ότι τώρα είναι πολύ αργά. Ούτε αυτή, ούτε ο μπαμπάς μου ξέρουν τι μου συμβαίνει. Τον αγαπάς. Τον αγαπάω. Αλλά, τι λέω, δεν έχει άλλο. Αν τον αγαπάς, αυτό είναι αυτό. Φοβάται να παντρευτεί. Αυτό είναι. Παλιά ήταν πιο θαραλέα. Αλλά αυτό ήταν τέτοιο που παντρευτεί να αλλάξει. Φοβάται να κάνει το οτιδήποτε. Θυμάμαι, είχε ξεχωρίσει στη σχολή της και είχε την ευκαιρία να κάνει μεταπτυχιακό στο εξωτερικό. Το κάθε πλήξη. Μην ανησυχείς, αυτά θα τα μάθουμε τον καιρό. Δεν είναι τίποτα. Δεν θα τα μας πει εύκολα να τα ψάχνουν πάλι. Όχι, δεν είναι. Πιο δύσκολο θα ήταν. Και αυτό το παιδί είναι ο γιος του ανθρώπου που εκείνο το βράδυ. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Θα προτιμούσα να έκανα λάθος. Παρόλο που ο Δημήτρης καταφέρνει να φτιάξει προς στιγμή το κέφι της, η Ηλιάνα δεν ξεχνάει την απάντηση που πρέπει να δώσει στο τελεσίγραφο του Γιώργου. Έγινε ότι με το ζόρι αυτά πράγματα δεν γίνονται. Σκέφτεσαι το καλά πρώτα. Το σκέφτηκα όσο έλειπες και το αποφάσισα. Είσαι σίγουρη? Είμαι σίγουρη. Τι είναι αυτό? Εδώ έχω ένα... Τι είναι αυτό? Ένα προσχέδιο είναι, αλλά θέλω να το ρίξεις μια ματιά. Δηλαδή, Θα μου πεις ακριβώς πώς το θέλεις και εγώ θα το διαμορφώσω. Είναι το σπίτι μας. δεν σε πιστεύω. Ό,τι λεφτά έχουμε βγάλει, πάνε ναι. Είναι τέλειο, μωρό μου. Είχα σκεφτεί τελώς το επίπεδο. Είχα αποφασίσει να πω στο Γιώργο να χωρίσουμε. Αλλά όταν πήγε σπίτι, αισθάνθηκα ανακούφιση. Όσο έλειπες στο ξύλο με χάλη. Και όταν είπα ότι θα με περιμένει, τότε κατάλαβα ότι δεν μπορώ να το χάσω. Μετά τη συμφιλίωσή της με τον Γιώργο, η Ηλιάνα είναι φανερά πιο ήρεμη και έχει επιστρέψει στην καθημερινότητά της. Όταν όμως 3 μέρες αργότερα ο Αντώνης έρχεται να παραλάβει